Λευκή νύχτα σήμερα στην Πτολεμαΐδα. Πάρα πολλοί κόσμος έξω, είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, τον Δήμο Ερδέας και το Εμπορικό και Βιομηχανικό με τον κύριο Κοζάνη για τη στήριξη σε αυτή τη διοργάνωση. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είναι όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι του Δήμου Ερδέας έξω και στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και ομάδες και άλλα σωματεία. Τους ευχαριστούμε όλους. Ο κόσμος έχει βγει για τις αγορές του, ευχόμαστε να τις έχει πραγματοποιήσει και φυσικά να ανοίξει η όρεξη και για τις υπόλοιπες γιορτές που τους περιμένουμε στα καταστήματά μας με στολισμένα καταστήματα, πολύ όμορφες βιτρίνες. Να είστε όλοι καλά, καλές γιορτές να έχουμε και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Τραγουδίστε τον ωραίο σας πομπό. Παντελή, από εδώ θα... Μάθετε μου, ωραία μου πουλάκια, μάθετε μου. Μάθετε μου, σαν και σας να τραγουδήσω, σαν και σας να τραγουδώ, σαν και σας να τραγουδήσω, σαν και σας να τραγουδώ.